Κάνει λάθη ο Δόκτωρ Μαρινάκης. Πάμε να δούμε. Ο Χιούμ, τον οποίο βλέπετε εδώ να έχει ντυθεί σαν το Βαλέ Καρό, ήταν ένας Σκοτσέζος φιλόσοφος που το 1739 διατύπωσε το περίφημο κενό μεταξύ των είναι και των πρέπει. Η ελληνική απόδοση είναι καλύτερη σαν κενό μεταξύ όντος και δέοντος. Για το Χιούμ το είναι σημαίνει τα δεδομένα, τα στοιχεία, τις αδιαπραγμάτευτες αντικειμενικές αλήθειες που όλοι μπορούμε να διαπιστώσουμε. Από την άλλη, το πρέπει συμβολίζει τα συμπεράσματα, την πρακτική ερμηνεία των στοιχείων ή πιο απλά το πώς πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα δεδομένα που διαθέτουμε. Το πρέπει δεν έχει να κάνει με συμπεράσματα, ερμηνεία ή χρήση δεδομένων. Αυτό είναι εντελώς λάθος. Ενώ ας πούμε θα μπορούσε να πεις ότι το είναι αυτά που λέει ο Δόκτωρ Μαρινάκης. Για το πρέπει είναι εντελώς λάθος. Το πρέπει έχει να κάνει μόνο με το δέον. Δεν είναι η χρήση, κάποια άλλη χρήση του πρέπει. Είναι η χρήση που κάνουμε όταν θέλουμε να πούμε ότι κάτι είναι σωστό ή λάθος. Όταν λέμε πρέπει να γίνει, εννοούμε είναι σωστό να γίνει, είναι ηθικό, έχει να κάνει μόνο με τις αξίες. Τώρα, το τι είναι σωστό και το τι είναι λάθος μπορεί να είναι υποκειμενικά. Αυτό που είπε ο David Hume είναι ότι δεν μπορείς να αντλήσεις ένα σύστημα αξιών από τον πραγματικό κόσμο χωρίς να βάλεις κάποιο είδους αξίωμα.